Οι λαοί και τα έθνη επιβιώνουν στην ιστορία όταν έχουν την παρησία, το ανάστημα και την αξιοπρέπεια να υπερασπίζονται τα δίκαιά τους. Στο βαθμό που δεν μπορούν, χάνονται από την ιστορία. Το ΕΠΑΜ είναι ένα μέτωπο, μια πολιτική κίνηση με τοπικού χαρακτήρα που ενώνει διαφορετικά κομμάτια του λαού, ιδεολογικά, πολιτικά, κομματικά. Σε ποια βάση? Θα σας πω. Και επειδή ο καθένας από εμάς που εντασσόμαστε μέσα εκεί έχει διαφορετική κομματική λογική ή αν θέλετε και κομματική καταγωγή, γι' αυτό είναι μέτωπο. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, ποια είναι η βάση? Η βάση είναι 5 βασικά αιτήματα. Δηλαδή? Το πρώτο είναι η άρνηση του χρέους. Το δεύτερο είναι να φύγουμε από την ΟΝΕ και φυσικά από το ευρώ, ώστε να επιστρέψουμε σε εθνικό νόμισμα και να αναστήσουμε παραγωγικά την ελληνική οικονομία για να υπάρχει διαφορετικό μέλλον για τα παιδιά μας και για μας τους ίδιους φυσικά. Το τρίτο είναι να ακυρωθούν όλες οι δεσμεύσεις που δημιούργησαν το γκέτο που λέγεται Ελλάδα. Τέταρτο, να καθίσουμε στο σκαμνί τους υπέτειους της τραγωδίας, τους δοσύλλογους και τους προδότες αυτής της χώρας. Και πέμπτο, δημοκρατία. Επιτέλους να εγκαθιδρύσουμε δημοκρατία σε αυτόν τον τόπο. Δημοκρατία που απλά σημαίνει ότι η λαϊκή ψήφος, αν θέλετε η λαϊκή εντολή, δεν μπορεί να χρησιμοποιείται ενάντια στο λαό. Τι θα γίνει δηλαδή τις πρώτες μέρες? Το σενάριο που περνάει από τη τηλεόραση και από όλα αυτά τα μέσα που είπατε είναι ότι θα υπάρξει χάος, θα υπάρχει αδιέξοδο, θα χαθούν οι καταθέσεις, θα μας τις δεσμεύσει το κράτος. Σε αυτό τι απαντάτε στον απλό του κόσμο, τι θα κάνει ο απλός άνθρωπος? Ένα-ένα. Καταρχήν, αυτά που λένε όντως θα συμβούν άμεσα. Με το ευρώ. Θα συμβούν με το ευρώ, όπως συμβαίνουν τόσο καιρό με το ευρώ. Ό,τι μας έχουν πει ότι θα συμβεί με τις αναλλακτικές πολιτικές που έχουν προταθεί, τα βιώνουμε με το ευρώ, με το χειρότερο δυνατό τρόπο. Και θα συμβούν αυτό, να είστε σίγουροι. Έτσι. Από εκεί και πέρα, ο τρόπος ο εναλλακτικός είναι επαναποκτάς τον έλεγχο της οικονομίας σου. Αυτό χωρίς νόμισμα δεν μπορεί να γίνει. Δεν μπορεί να γίνει. Η οικονομική θεωρία και η ειρηνής πρακτική δεν δείχνει άλλο τρόπο. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Η μάχη ενάντια στο νόμισμα δεν είναι οικονομική μάχη. Δηλαδή, δεν προσπαθούν να σε πείσουν για το αν υπάρχουν ή δεν υπάρχουν πολιτικές ή τι συνέπειες θα υπάρχουν με επιστροφή σε εθνικό νόμισμα. Προσπαθούν να σε πείσουν ότι σαν χώρα, σαν λαός, είσαι ανίκανος με ίδιες δυνάμεις να σηκωθείς όρθιος και να περπατήσεις. Θέλεις οπωσδήποτε πατερίτσες, νταβατζίδες και προστάτες για να προχωρήσεις. Αυτό είναι το ζήτημα. Εκεί παίζεται το ζήτημα. Πώς μπορώ μόνος μου, όπως όλοι οι λαοί του κόσμου, ρε αδερφέ, όπως το κάνανε οι παππούδες και οι πατεράδες σου, ρε ξεφτύλα. Δηλαδή, έλεος, ξεχνάμε ότι το 2002 που γίναμε Ευρωπαίοι. Έτσι. Πριν από το 2002 δεν είμαστε σε σπηλιές και πάνω σε τέτρα. Έτσι, ξεφτυλισμένο νόμισμα είχαμε με την έννοια ότι τη δραχμούλα πώς την είχαν αξιοποιήσει, με την έννοια της των υποτιμήσεων και όλα αυτά τα πράγματα. Έτσι, αλλά δεν χρεοκοπήσαμε το δραχμή. Με το ευρώ χρεοκοπήσαμε. Δεύτερο, μέχρι το 2002 πώς αγοράζαμε καύσιμα? Πουλώντας τις γυναίκες μας. Γιατί εκεί θα φτάσουμε στο σημείο με το ευρώ. Πόσα ακριβώς αγοράζαμε καύσιμο από το εξωτερικό? Από το εξωτερικό. Δεν είχαμε τότε εισαγωγές. Μέχρι να μπούμε στο ευρωνόμισμα, το 1/4 των εισαγωμένων ήταν, οι εξαγωγές μας ήταν το 1/4 των εισαγωμένων. Τώρα είναι το 1/6. Τι ακριβώς περιμένουμε? Να περάσει μια άλλη δεκαετία να είναι το 1/12 και να λέμε τότε πού να πάμε τώρα πίσω? Όσο μένουμε σε αυτή στην κατάσταση, ολοκληρώνεται μια καταστροφή η οποία βεβαίως δημιουργεί σοβαρά προβλήματα στο να γυρίσει πίσω. Αλλά όχι το γεγονός ότι θα γυρίσει πίσω σου δημιουργεί προβλήματα, αλλά το να ανατάξει μια οικονομία εντελώς καταστραμμένη και ολοκληρωτικά εσωπεδωμένη δημιουργεί προβλήματα. Λένε θα πεινάσουμε. Πρώτον, με την Πασεγές
η Πασεγιάς δημοσίευσε την τελευταία έρευνα, που γενικά το κάνει κάθε 2 χρόνια αυτό, έρευνα διατροφικής επάρκειας του ελληνικού πληθυσμού. Εκεί λοιπόν, στην έρευνα αυτή, αποτυπώνεται η δυνατότητα της κατεστραμμένης αγροτικής οικονομίας να έχει παραγωγή τέτοια και να καλύψει εσωτερική ζήτηση. Και διαπιστώνει η έρευνα ότι με βάση την κατεστραμμένη, τη χειρότερη χρονιά που περνάει η αγροτική οικονομία το 2010, έχουμε διατροφική επάρκεια 94%. Άρα δεν θα πεινάσουμε όπως και να γίνει το ζήτημα. Μπάργκο να πέσει, δεν μπορεί να πεινάσεις. Λοιπόν, με την κατεστραμμένη οικονομία, αγροτική οικονομία του 2010, χωρίς τραπεζικές επιδοτήσεις λόγω της κρίσης και χωρίς επιδοτήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση λόγω των γνωστών προβλημάτων που υπήρχαν, μνημονίου, ιστορίες και όλα αυτά τα πράγματα. Αυτή η ευλογημένη γη, σε τέτοιες συνθήκες καταστροφής, αποδίδει, ακόμη και σε τέτοιες συνθήκες καταστροφής, τις ίδιες λόγω κοινής αγροτικής πολιτικής όλων αυτών που ζήσαμε όλα αυτά τα χρόνια, αποδίδει 94% διατροφική επάρκεια. Αρνιέμαι να είσαι εσύ και να μην είμαι εγώ, που τη δική μου μοίρα διαφετεύεις με τη δική μου γη και το νερό, που τη δική μου μοίρα διαφετεύεις με τη δική μου γη και το νερό. Αρνιέμαι να βλέπω πια το δρόμο μου κλειστό, αρνιέμαι να έχω σκέψη που σωπαίνει, να περιμένει μάταια τον καιρό. Αρνιέμαι να έχω σκέψη που σωπαίνει, να περιμένει μάταια τον καιρό. Αρνιέμαι οι άλλοι να βαστάνε τα σκοινιά, αρνιέμαι να με κάνουν ό,τι θες, αρνιέμαι να πνιγώ στην καταχνιά.